Είμαστε με το δούνου του. Όχι. Είμαστε με την Τρόικα. Όχι. Είμαστε με την κυβέρνηση. Όχι. Είμαστε με τους πολιτικούς. Όχι. Είμαστε με την Ελλάδα. Αυτό που βιώνουμε τον τελευταίο ένα χρόνο δεν θα μπορούσαμε να το φανταστούμε, έτσι, κάποια χρόνια πριν. Νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει είναι μια συνολική επίθεση την οποία δεχόμαστε σε όλα τα επίπεδα. Η κραυγή και η αγανάκτηση των φτωχών δεν είναι πάντα δίκαια, αλλά αν δεν την έχεις ακούσει έστω και μια φορά, δεν σημαίνει δικαιοσύνη. Κόμμα σημαίνει κομματιάζω, χωρίζω, διχάζω. Αυτοί οι άνθρωποι όταν βλέπουν εμάς, απλώς δεν μας βλέπουν. Γι' αυτό δεν υπάρχουμε. Η ματιά τους περνάει από μέσα μας, σαν να είμαστε αόρατοι. Τέτοιοι άνθρωποι είναι. Δεν αρνείται κανείς ότι και τα φάγανε πολιτικοί και μίζες έγιναν και δώρα πανακριβά και ταξίδια στην Ελβετία και γάμοι στο Παρίσι. Αυτά δεν τα αρνείται κανείς. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Υπάρχει μόνο πλήρης ατιμωρησία. Εγώ είμαι 34 χρονών και όσο θυμάμαι τον εαυτό μου δεν ακούω τίποτα άλλο από σκάνδαλα, ρεμούλες, πλιάτσικο, όπως λένε τώρα τελευταία. Καθένας από εμάς, άμα σκεφτεί λίγο, είμαι σίγουρος ότι μπορεί να πει 5 και 6 και 10 σκάνδαλα που ξέρει ο ίδιος. Αλλά δεν τιμωρήθηκε κανείς. Υπάρχει ένα έγκλημα στην Ελλάδα, δεν υπάρχουν δράστες. Επειδή κάποιοι φίλοι μίλησαν για τον Μπάκαλο και ήθελα να το πω και ένας φίλος προηγουμένως είπε ότι φοβάται να μην του κάνει μήνυση, εγώ τον παρακαλώ να μου κάνει μια μήνυση για αυτά που θα πω, για να με κάνει ήρωα και η μισή Ελλάδα να είναι μαζί μου αύριο. Και ας πάω και φυλακή, δεν τρέχει τίποτα. Επειδή τις μέρες αυτές στο Σύνταγμα μίλησε ο κύριος Μπάκαλος ότι όταν θα δει μια ιδέα στα πανό, τότε θα μας λάβει υπόψη του σοβαρά. Όταν θα δει μια ιδέα, λέει, που θα αξίζει θυσίες. Θέλω να το πω ότι η ιδέα αυτή λέγεται αληθινή δημοκρατία και δεν λέγεται η δημοκρατία της μίζας, της ρεμούλας, του ξεπουλήματος, την οποία υπηρετεί εδώ και 30 χρόνια σε όλη την πολιτική του θητεία. Και θα προσθέσω αυτό. Κύριε Πάγκαλε, η ιστορία θα σε γράψει ως ξεφτύλα. Κάνε μου μήνυση, σε παρακαλώ.